Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν την ξαναπατάμε, γράφουμε την ημερομηνία. Σήμερα είναι Τετάρτη, 8 Μαρτίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε με τι άλλο, αυτή τη φορά όμως έχει κάθε δικαιολογία, δικαιούται τον Μπαχμούτ να αναφερθούμε σε αυτό, γιατί έγιναν αναφορές και από τον πρόεδρο της Ουκρανίας, τον Ζελένσκι, και από τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ. Υπάρχουν και άλλες πολλά δημοσιεύματα. Ήδη λένε ότι οι ρωσικές δυνάμεις δεν είναι μόνο η Βάγνερ, υπάρχουν και άλλες δυνάμεις φαίνεται στην περιοχή, αυτές που επιχειρούν να περικυκλώσουν από κάθε πλευρά, που επεκτείνουν την κατοχή και βόρεια και νότια. Ήδη κατέχουν, λέει, την ανατολική πλευρά της πόλης. Το 50% της πόλης δηλαδή είναι υπό τον απόλυτο έλεγχο της Βάγνερ. Από εκεί και μετά, ενώ πολλοί περιμένουν ότι θα εγκαταλείψουν την πόλη οι Ουκρανοί, είχαμε συνέντευξη του Ζελένσκι στο τηλεοπτικό κανάλι CNN και έκανε εκεί πραγματικά σημαντικές δηλώσεις, αξίζει να τις διαβάσουμε, που έρχονται μετά από τις δηλώσεις του Σοϊγκού, ο οποίος είχε πει, θα δούμε τι είπε. Λέει λοιπόν, ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι σε συνέντευξη που παραχώρησε στο CNN προειδοποίησε ότι αν ο ρωσικός στρατός καταλάβει την Μπαχμούτ, την πόλη που έχει μετατραπεί στο επίκεντρο εξαιρετικά αιματηρών μαχών εδώ και μήνες, θα έχει ελεύθερο τον δρόμο για να προσπαθήσει να κυριεύσει και άλλες πόλεις στο Ντονμπάς. Κατανοούμε πως μετά την Μπαχμούτ μπορεί να πάνε πιο μακριά. Μπορεί να πάνε στο Κραματόρσκ, μπορεί να πάνε στο Σλοβιάνσκ. Ο δρόμος θα είναι ελεύθερος για τους Ρώσους προς άλλες πόλεις της Ουκρανίας, είπε ο αρχηγός του Ουκρανικού κράτους στο αμερικανικό τηλεοπτικό δίκτυο. Αυτό έχει στρατηγική σημασία για εμάς, επέμεινε ο Ουκρανός πρόεδρος, υπογραμμίζοντας ότι ο στρατός του παραμένει αποφασισμένος να υπερασπιστεί την πόλη. Ο ρωσικός στρατός κλιμακώνει την επίθεση εδώ καιρό, τα είπαμε. Ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας, ο Σεργέι Σοϊγκού, είχε πει, προχτές το αναφέραμε, είναι σημαντικός κόμβος των γραμμών άμυνας των Ουκρανών στρατιωτών στο Ντονμπάς. Η κατάληψη της πόλης θα επιτρέψει να διεξαχθούν νέες επιθετικές επιχειρήσεις σε βάθος, είχε πει προχτές ο Σοϊγκού στη διάρκεια επίσκεψή του εκεί στο Ντονμπάς. Ο Ουκρανός πρόεδρος στο CNN ανέφερε ότι ο Ουκρανικός στρατός είναι αποφασισμένος να κρατήσει την πόλη. Είπε ο Ζελένσκι, είχα συνάντηση με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου και τους στρατιωτικούς διοικητές και όλοι τους μου είπαν πως πρέπει να συνεχίσουμε να δίνουμε μάχη στο Μπαχμούτ, διαβεβαίωσε ο κύριος Ζελένσκι. Για το ίδιο θέμα είναι σημαντικό, είχαμε δήλωση και του κυρίου Στόλτεμπεργκ για το θέμα της πόλης, γιατί είπαμε, ορισμένοι μας είπαν, τι τα λες συνέχεια κάθε μέρα βρεσάβα τα ίδια και τα ίδια. Είδατε λοιπόν ότι ήταν κομβικό το θέμα. Να διασφαλίσουμε ότι αυτό, λέει ο Στόλτεμπεργκ, πιθανόν μέσα στις επόμενες ημέρες θα πέσει το Μπαχμούτ. Να διασφαλίσουμε ότι αυτό δεν θα εξελιχθεί σε σημείο καμπής για τον πόλεμο, είπε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ. Είναι πολύ πιθανό το Μπαχμούτ να πέσει στα χέρια των Ρώσων τις επόμενες μέρες, είπε ο Στόλτεμπεργκ, επιβεβαιώντας με αυτόν τον τρόπο τη δυναμική που έχει αναπτύξει το τελευταίο διάστημα ο ρωσικός στρατός. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι η Ρωσία ρίχνει περισσότερα στρατεύματα, περισσότερες δυνάμεις. Ότι η Ρωσία στερείται σε ποιότητα και αυτό προσπαθεί να το αναπληρώσει με ποσότητα. Έχουν υποστεί μεγάλες απώλειες, αλλά την ίδια στιγμή δεν μπορούμε να αποκλείσουμε ότι το Μπαχμούτ τελικά μπορεί να πέσει τις επόμενες ημέρες. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι αυτό δεν θα εξελιχθεί σε σημείο καμπής για τον πόλεμο. Απλώς υπογραμμίζω ότι δεν πρέπει να υποτιμούμε τη Ρωσία, πρέπει να συνεχίσουμε να παρέχουμε υποστήριξη στην Ουκρανία. Οι σύμμαχοι του ΝΑΤΟ υποστήριξαν την Ουκρανία τον τελευταίο χρόνο με στρατιωτική και οικονομική υποστήριξη αξίας περίπου 150 δισεκατομμύρια ευρώ, ανέφερε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ. Αυτά λοιπόν έχουμε για τον Μπαχμούτ. Νομίζω ότι είναι σημαντικό αυτή η πόλη να... αν κρατηθεί θα είναι μια σημαντική επιτυχία των Ουκρανών, αν πέσει θα είναι κατά τον ίδιο τρόπο μια σημαντική επιτυχία των Ρώσων.
Τώρα, χθες είχαμε μια τηλεφωνική συνομιλία, στο πρώτο θέμα είμαστε ακόμα, μεταξύ του Προέδρου της Γαλλίας και του ομολόγου του, του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Έκαναν ανακοίνωση για αυτήν την συνομιλία και το Προεδρικό Μέγαρο στην Γαλλία, αλλά και ο Λευκός Οίκος. Να δούμε λοιπόν τι είπαν στις ανακοινώσεις τους. Για τις προοπτικές επιστροφής της ειρήνης στην Ευρώπη μακροπρόθεσμα συζήτησε με τον Αμερικανό ομόλογο του Τζο Μπάιντεν ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν, επαναλαμβάνοντας τη στήριξη προς την Ουκρανία προκειμένου να αντιμετωπίσει τη Ρωσία. Όπως ανακοίνωσε σήμερα η Γαλλική Προεδρία, στη διάρκεια τηλεφωνικής επικοινωνίας που είχαν χθες οι δύο ηγέτες, επανέλαβαν την αποφασιστικότητά τους να προσφέρουν στην Ουκρανία την απαραίτητη στρατιωτική στήριξη για όσο διάστημα χρειαστεί, ώστε να αποτύχει η ρωσική επιθετικότητα. Ο Μακρόν αναφέρθηκε με τον Αμερικανό ομόλογό του στις προοπτικές για μια επιστροφή της ειρήνης στην Ευρώπη μακροπρόθεσμα. Οι δύο πρόεδροι συζήτησαν κυρίως τις εγγυήσεις ασφάλειας που μπορούν να δοθούν στην Ουκρανία, πρόσθεσε η Γαλλική Προεδρία χωρίς να δώσει περαιτέρω διευκρινήσεις. Στόχος της γαλλικής διπλωματίας μετά την εισβολή στην Ουκρανία είναι να βρεθεί τελικά μια λύση στη σύγκρουση έπειτα από διαπραγματεύσεις μεταξύ Κιέβου και Μόσχας. Ο Μακρόν έχει δεχθεί συχνά επικρίσεις από αυτούς, κυρίως την Ουκρανία και τις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, που θεωρούν πρόωρο να γίνεται λόγος για διαπραγματεύσεις με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν. Σύμφωνα με τη Γαλλική Προεδρία, Μακρόν και Μπάιντεν αναφέρθηκαν και στην αμερικανική βιομηχανική πολιτική, την οποία ο Γάλλος πρόεδρος είχε χαρακτηρίσει υπερβολικά επιθετική έναντι της Ευρώπης κατά την επίσκεψή του στην Ουάσιγκτον το τέλος του 2022. Αναφέρεται κυρίως στις επιδοτήσεις που δίνουν οι ΗΠΑ για να προσελκύσουν βιομηχανίες να αφήσουν την Ευρώπη και να εγκατασταθούν στη ΣΥΠΑ. Παράλληλα, οι δύο ηγέτες συζήτησαν για τη συνεργασία τους στην περιοχή του Ινδικού και του Ειρηνικού ωκεανού, καθώς και τις κοινές προσπάθειες να αντιμετωπιστούν οι προκλήσεις της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας εις βάρος της διεθνούς τάξης, επισήμανε σε ανακοίνωσή του ο Λευκός Οίκος. Από το Αθηναϊκό Πρακτορείο η αναφορά αυτή. Τώρα έχει σημασία τι αναφέρει ο ένας και τι αναφέρει ο άλλος. Η Γαλλική Προεδρία αναφέρει άλλα, ο Λευκός Οίκος λέει Κίνα. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας, τι προτεραιότητες έχει η κάθε πλευρά ή τι τη συμφέρει να αναφέρει. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα. Πολύ σημαντικό. Η New York Times, που ξέρετε είναι μια εφημερίδα, εγώ δεν τα ξέρω τα αμερικάνικα πράγματα, μου λένε όμως ότι είναι των δημοκρατικών. Έκανε ένα άρθρο και λέει ότι η αγωγή Nord Stream 1 και Nord Stream 2 ανατινάχθηκαν από Ουκρανούς δολιοφθορείς, από μια ομάδα Ουκρανών σαμποτέρ. Και υπάρχουν και κάνει μια αναφορά για το πώς έγινε. Αμέσως είχαμε αντίδραση από την Ουκρανία, η οποία λέει ότι εμείς δεν είχαμε καμία σχέση. Εντάξει, άμα ήταν μια ειδική επιχείρηση, λογικό είναι να το διαψεύσει. Οι μυστικές επιχειρήσεις δεν επαληθεύονται. Όμως έχει σημασία ότι και ο Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας έκανε μια δήλωση που στην ουσία διαψεύδει τους New York Times. Έρχονται οι Ρώσοι τώρα και τι λένε, για να δούμε, ο Πεσκόφ. Τα δημοσιεύματα, αυτό είναι ανταπόκριση από το Reuters. Τα δημοσιεύματα μέσω μαζικής ενημέρωσης σχετικά με τις επιθέσεις εναντίον των αγωγών μεταφοράς φυσικού αερίου Nord Stream αποτελούν μέρος συντονισμένης προσπάθειας με σκοπό να εκτραπεί η προσοχή, ενώ η Ρωσική Προεδρία έχει σαστήσει που αξιωματούχοι των ΗΠΑ κάνουν διάφορες υποθέσεις για το θέμα, προτού καν γίνει έρευνα, δήλωσε την Τετάρτη ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ. Προφανώς οι δράστες της επίθεσης θέλουν να εκτρέψουν την προσοχή. Προφανώς αυτό που βλέπουμε είναι συντονισμένη προσπάθεια παραπλάνησης μέσω των ΜΜΕ, έκρινε ο Δημήτρη Πεσκόφ, σύμφωνα με το ρωσικό κρατικό πρακτορείο ειδήσεων ΡΙΑ. Πώς μπορούν Αμερικανοί αξιωματούχοι να κάνουν υποθέσεις χωρίς να έχει γίνει καν έρευνα, διερωτήθηκε ο Ρώσος αξιωματούχος. Για τον κύριο Πεσκόφ, οι χώρες που ήταν μέτοχες στους αγωγούς μεταφοράς αερίου
από τη Ρωσία στην Ευρώπη, οφείλουν να επιμείνουν να διενεργηθεί επίγουσα και διαφανής έρευνα. Ακόμα δεν μας έχουν επιτρέψει να συμμετάσχουμε, ούτε μας έχουν ενημερώσει για την έρευνα. Μόλις πριν από 2 μέρες λάβαμε σημειώματα για αυτήν από Δανούς και Σουηδούς, ανέφερε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου. Αυτό δεν είναι απλά παράξενο. Αναδίδει οσμή τερατώδους εγκλήματος, λέει ο Πεσκόφ. Εδώ να πούμε το εξής. Κανείς δεν ξέρει τι έγινε. Απλά επαγωγικά λέμε ποιος ωφελείται, ποιος είχε στοχοποιήσει τους αγωγούς από πριν. Έχουμε και τη δήλωση της Πρωθυπουργού της Αγγλίας που είπε την ημέρα που ανατινάχτηκαν, έκανε ένα μήνυμα, κάτι έστειλε στην Αμερική. Εν πάση περιπτώσει δείχνουν όλα ότι το έκαναν οι Αμερικανοί. Αλλά κανείς δεν μπορεί να το πει με βεβαιότητα. Όντως πρέπει να γίνει έρευνα. Αλλά εδώ να καταλάβουμε πώς λειτουργούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και μάλιστα μέσα μαζικής ενημέρωσης με τεράστια επιρροή και τεράστιο όνομα. Αν λοιπόν είναι αλήθεια ότι οι New York Times κάνουν μια επιχείρηση παραπλάνησης, καλό είναι να σκεφτούμε όλοι μας τι άλλο από αυτά που διαβάζουμε ή που προσπαθούμε να ενημερωθούμε, τι άλλο είναι μια τέτοια απόπειρα παραπλάνησης της παγκόσμιας κοινής γνώμης. Αυτό πραγματικά νομίζω ότι, διότι είναι κραυγαλαίο το θέμα, γι' αυτό αλλιώς που να καταλάβεις τι σου λένε. Αυτό το θέμα πάντως είναι κραυγαλαίο. Και στο άλλο θέμα. Νομίζω και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι Υπουργοί Άμυνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή τόσα χρόνια Ευρωπαϊκή Ένωση, τόσα χρόνια μιλάμε για την κοινή ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική και άμυνα. Τόσα χρόνια βλέπουμε απραξίες ή πήγαινε αλλά και αποτέλεσμα 0. Τώρα λοιπόν συσκέφτηκαν, και μάλιστα με σοβαρό αντικείμενο, να αποκτήσει η Ευρώπη αμυντική βιομηχανία, να ενισχυθούν οι στρατοί των ευρωπαϊκών χωρών και αμυντικές τους δυνατότητες. Για να δούμε τι γίνεται λοιπόν. Συνεδριάζουν σήμερα οι Υπουργοί Άμυνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης προκειμένου να προετοιμάσουν σχέδιο εντατικοποίησης των παραδόσεων πυρομαχικών στην Ουκρανία, παρότι τα αποθέματα των κρατών μελών πιέζονται πλέον, με το πρώτο επίγον στάδιο να εκτιμάται πως έχει αξία 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Δηλαδή να φύγουν πυρομαχικά τώρα και θα δείτε παρακάτω πυρομαχικά. Το ουκρανικό πυροβολικό, που βάλει χιλιάδες φορές καθημερινά για να αποθήσει το ρωσικό στρατό, αντιμετωπίζει πλέον, προσέξτε, κραυγαλαίες ελλείψεις, ειδικά ο Βίδων 155 χιλιοστών για τα πυροβόλα του, επισημαίνουν τις τελευταίες εβδομάδες δυτικοί υποστηρικτές του. Οι Υπουργοί Άμυνας που θα συνεδριάσουν σήμερα στην Στοκχόλμη συνεδρίασαν, παρόντος του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ Γιένς Στόλτεμπεργκ και του Ουκρανού ομολόγου τους Ολεξίη Ρεζνίκοφ, αναμένεται να καταπιαστούν με σχέδιο που έχει 3 πτυχές. Στόχος είναι να προωθηθεί για υιοθέτηση την 20η Μαρτίου στη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης το σχέδιο. Βασισμένο στις κοινές αγορές πυρομαχικών για να καθησυχαστούν οι βιομηχανίες πως οι παραγγελίες θα έχουν διάρκεια, το σχέδιο έχει σκοπό να καλυφθούν οι άμεσες ανάγκες του Κιέβου και να ενισχυθούν οι δυνατότητες της ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας πιο μακροπρόθεσμα. Δηλαδή εδώ θέλουν να ξαναζωντανέψουν ορισμένες βιομηχανίες παραγωγής πυρομαχικών και να έχουν βάθος οι παραγγελίες για να μπορέσουν να έχουν βιωσιμότητα οι βιομηχανίες. Το πρώτο στάδιο, όπως καταρτίστηκε από διπλωμάτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει σκοπό να αξιοποιηθεί ποσό 1 δισεκατομμύριο ευρώ από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό για την Ειρήνη, ώστε να παραδοθούν μέσα σε μερικές εβδομάδες από τα αποθέματα των ενόπλων δυνάμεων χωρών μελών. Δηλαδή θα πληρωθούν. Φέρτε από τις αποθήκες σας ό,τι πυρομαχικά έχετε 155 χιλιοστών και θα πληρωθούν. Οι Ευρωπαίοι σύμμαχοι της Ουκρανίας έχουν ήδη αντλήσει μεγάλες ποσότητες πυρομαχικών από τα αποθέματα των στρατών τους, με την υποστήριξη που πρόσφεραν να υπολογίζεται πως έχει κόστος 12 δισεκατομμύρια ευρώ, τα 3,6 δισεκατομμύρια από τα οποία εκταμιεύτηκαν από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό για την Ειρήνη.
Οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι διαβεβαιώνουν πως υπάρχουν ακόμη επαρκείς ποσότητες οβίδων 155 χιλιοστών στις αποθήκες, ώστε να μην κινδυνεύουν οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως οι Υπουργοί Άμυνας αναμένεται να συζητήσουν πιο λεπτομερώς για το ζήτημα αυτό. Το σχέδιο προβλέπει κοινές παραγγελίες, θέλουν δηλαδή να αναζωογονήσουν την ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία. Για την ελληνική δεν συζητάμε, απλά να γνωρίζουμε ότι κάποτε η Ελλάδα ήταν ο μεγαλύτερος παραγωγός φυσικίων φορητών όπλων και για βαριά, αλλά σίγουρα για φορητά όπλα σε όλο το ΝΑΤΟ. Σε όλο το ΝΑΤΟ, υπερκάλ, έτσι. Σήμερα περιττό να πούμε τι γίνεται. Λέει, με βάση τις ουκρανικές ανάγκες θα χρειαζόταν τουλάχιστον 350.000 οβίδες, 155 χιλιοστών το μήνα, είπε στο γαλλικό πρακτορείο ο Μάντις Ρολ, αξιωματούχος του Εσθονικού Υπουργείου Άμυνας. Υπάρχει συνένεση γι' αυτό. Η ευρωπαϊκή βιομηχανία δεν έχει προετοιμαστεί για να καλύψει τις ανάγκες μιας σύραξης υψηλής έντασης, προειδοποίησε χθες Τρίτη ο Ευρωπαίος Επίτροπος για την Εσωτερική Αγορά Thierry Breton. Η αμυντική βιομηχανία μας πρέπει να ενεργοποιηθεί γρήγορα, να εισέλθει σε κατάσταση πολεμικής οικονομίας, πρόσθεσε μιλώντας σε δημοσιογράφους, προκειμένου να επιτευχθεί παράλληλα ο εφοδιασμός της Ουκρανίας και αναπλήρωση των ευρωπαϊκών αποθεμάτων. Πέρα από τις κοινές παραγγελίες, ο Επίτροπος Μπρετών αναμένεται να καλέσει τους Υπουργούς Άμυνας να αποδεσμεύσουν περισσότερα κεφάλαια για να καλυφθούν βιομηχανικές ανάγκες και να χορηγηθούν δάνεια στις βιομηχανίες με ευνοϊκούς όρους. Σε αυτήν έστειλε μήνυμα ο Ζελένσκι στη Σύνοδο και είπε: εμείς θα κρατήσουμε τον Μπαχμούτ, και ζήτησε επιτάχυνση των παραδόσεων. Λοιπόν, αυτά έχει μείνει πίσω η Ευρώπη στο θέμα και της αμυντικής βιομηχανίας, της ενίσχυσης των όπλων δυνάμεων, αλλά όλα αυτά θα έλεγα ότι έπονται. Πρέπει να προηγηθεί η βούληση και η απόφαση των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αποκτήσουν ευρωπαϊκό στρατό, κοινή εξωτερική πολιτική και άμυνα, και για να εξυπηρετηθεί αυτή η κοινή εξωτερική πολιτική και άμυνα θέλει ισχυρούς στρατούς των χωρών της Ένωσης. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Ξέρετε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι ισορροπίες μετά την αποχώρηση της Βρετανίας έχουν ανατραπεί και πλέον έχουμε δύο βασικούς πυλώνες. Ο ένας πυλώνας είναι ο οικονομικός, παύλα πολιτικός. Αυτός που είναι ισχυρός οικονομικά έχει και βαρύνοντα πολιτικό λόγο, και είναι η Γερμανία. Και ο δεύτερος είναι ο στρατιωτικός, και αυτή είναι η Γαλλία. Η Γαλλία είναι η μοναδική χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης μετά την αποχώρηση των Άγγλων που είναι πυρηνική δύναμη και είναι και μόνιμο μέλος στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Άρα η στρατιωτική παύλα πολιτική γεωπολιτική ισχύς είναι στον πυλώνα της Γαλλίας, η οικονομική παύλα πολιτική ισχύς είναι στον πυλώνα της Γερμανίας. Είναι γνωστό πάντως ότι οι ΗΠΑ δεν θέλουν την Ευρώπη ως έναν ισχυρό διεθνή παίκτη, δηλαδή με δική του εξωτερική πολιτική, με δική του στρατιωτική δύναμη. Λένε πάντα, όποτε έγιναν απόπειρες να αποκτήσει η Ευρώπη ιδιαίτερα δική της στρατιωτική δύναμη, λένε: αφού έχετε το ΝΑΤΟ, τι θέλετε τώρα, κάνουμε δύο ξεχωριστούς σχεδιασμούς, ξεχωριστά έξοδα? Και έτσι υπολείπεται η Ευρώπη και έχει γίνει αυτό το πράγμα που βλέπουμε, ένα ακολούθημα στην ουσία της πολιτικής των ΗΠΑ για τα πράγματα που αφορούν την Ευρώπη. Και αυτή όμως η νέα αρχιτεκτονική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παρότι έχει υποστεί πλήγμα και έχει αποδυναμωθεί, αποδείχθηκε τώρα με τον πόλεμο στην Ουκρανία, με το εμπάργο, δηλαδή σοβαρά προβλήματα, ξέρετε, έχουν οι χώρες της Ευρώπης, και η Ευρώπη και η Γερμανία και η Γαλλία. Πάντως παρόλα αυτά υπήρχε μια καχυποψία στις ΗΠΑ, κυρίως έναντι της Γερμανίας, λόγω της πολιτικής που ακολουθούσε με τη Ρωσία, λόγω του παρελθόντος της, δύο παγκόσμιοι πόλεμοι, επειδή είναι ένας δύσκολος παίκτης, συνεργάζεται με τις ΗΠΑ, αλλά είναι δύσκολος παίκτης. Και τι ήθελαν πάντα οι ΗΠΑ? Να δημιουργήσουν έναν τρίτο πόλο.
Ο τρίτος πόλος είναι η υποδημιουργία και είναι η Βαρσοβία, είναι η Πολωνία. Υπήρχαν προβλήματα εκεί γιατί η Πολωνία είχε ευρωσκεπτικιστές, η τελευταία η κυβέρνηση παρούσα δηλαδή, δεν ευνοούσε αυτόν τον στόχο να γίνει να μετατοπιστούν ορισμένα ηγετικά χαρακτηριστικά, να αποκτήσει ηγετικά χαρακτηριστικά, να μετατοπιστεί βάρος από την Ευρώπη προς Ανατολάς, δηλαδή προς την Πολωνία. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία ευνοεί αυτά τα σχέδια και υπάρχει ένα άρθρο του Πιότρ Μπουράς που αναφέρεται στο θέμα. Όταν ο πρόεδρος των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν έφτασε στη Βαρσοβία πριν από 2 εβδομάδες, αποβιβάστηκε στο νέο κέντρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακούστε, η αυτοεκτίμηση στη Βαρσοβία βρίσκεται σε άνοδο μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Η Πολωνία ήταν εδώ και καιρό παρείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όντας συνδεδεμένη κυρίως με το εθνικολαϊκιστικό κόμμα Νόμος και Δικαιοσύνη, τις ευρωσκεπτικιστικές ατάκες του ηγέτη της Γιάροσλαβ Καντίνσκι και την συνεχιζόμενη κατάρρευση του κράτους δικαίου από τότε που το Νόμος και Δικαιοσύνη, το κόμμα, κατέκτησαν για πρώτη φορά την εξουσία το 2015. Πριν από την εισβολή, οι Βρυξέλλες, το Βερολίνο και άλλες πρωτεύουσες της Δυτικής Ευρώπης έκαναν διάλεξη στη Βαρσοβία για τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το ηθικό τους υψηλό επίπεδο. Αλλά ο πόλεμος απέδειξε ότι η Πολωνία έχει δίκιο για τη Ρωσία, για τα εξής θέματα. Οι θέσεις που είχε η Πολωνία για τα εξής θέματα αποδείχθηκε ότι είχε δίκιο για εκείνες τις θέσεις. Για τη Ρωσία, για το Nord Stream 2, για την ευρωπαϊκή ασφάλεια και για τη σημασία του στρατού. Η πλάστιγκα έχει γύρει και για τους ηγέτες της Πολωνίας και αυτό είναι ωραίο. Δηλαδή έχουν ξεχάσει τον ευρωσκεπτικισμό, τον εθνικολαϊκισμό, τα θέματα που δεν συνάδουν με το ευρωπαϊκό κεκτημένο και επειδή δικαιώθηκε σε αυτά που είπαμε, τώρα πλέον γέρνει η πλάστιγκα προς τους ηγέτες. Ωστόσο, όπως μου είπε ένας έμπειρος Πολωνός διπλωμάτης, για να ηγηθείς στην Ευρώπη δεν αρκεί να έχεις δίκιο, πρέπει να είσαι και αποτελεσματικός. Η Πολωνία έχει αρκετό δρόμο να διανύσει για να μπορέσει να γίνει αυτός ο αποτελεσματικός ηγέτης και να μετατρέψει το πολιτικό της κεφάλαιο εν καιρό πολέμου σε πραγματική μετατόπιση εξουσίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λέει και άλλα παρακάτω, λέει, πριν τις 24 Φεβρουαρίου οι σχέσεις Πολωνίας-Ουκρανίας ήταν τεταμένες με τις ανταγωνιστικές εθνικιστικές ιστορικές αφηγήσεις και τις τακτικές διαμάχες για στρατιωτικά νεκροταφεία και μνημεία να πυροδοτούν μια ατμόσφαιρα αμοιβαίας δυσπιστίας. Η Βαρσοβία τα έβαλε όλα αυτά στην άκρη για να υποστηρίξει τον ανατολικό γείτονά της αυτή τη στιγμή της ανάγκης. Η σταθερή αποφασιστικότητα της Πολωνίας να βοηθήσει την Ουκρανία και το ίδιο και η αποφασιστικότητα των χωρών της Βαλτικής βρίσκεται σε μεγάλο βαθμό πίσω από τους ισχυρισμούς ότι μια μετατόπιση του κέντρου βάρους της Ευρώπης προς Ανατολάς βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη. Η γεωγραφία παίζει επίσης το ρόλο της. Η ιστορία της Ευρώπης διαδραματίζεται στα ανατολικά, γεγονός που φέρνει τη Βαρσοβία στο επίκεντρο της ευρωπαϊκής πολιτικής. Αλλά το να είσαι στο επίκεντρο δεν είναι το ίδιο με την διαμόρφωση της ατζέντας. Τέλος πάντων, το άρθρο συνεχίζει, δεν έχει καμία αξία να το διαβάσουμε ολόκληρο, απλά να έχουμε υπόψη μας ότι υπάρχουν δυνάμεις και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά δεν είναι οι κλασικές δυνάμεις, είναι, θα έλεγα μια τουρκική λέξη, είναι οι καινούργιοι μεσαφύριδες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν δυνάμεις που θέλουν όντως τη μετατόπιση της ηγεσίας της Ευρώπης από το Παρίσι και στο Βερολίνο ανατολικά. Ίσως είναι και πιο εύκολα διαχειρίσιμη αυτή οι νέοι εταίροι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, το οποίο, ναι, έχει και αυτό πραγματικά καλό ενδιαφέρον έχει. Γίνονται διαδηλώσεις στη Γεωργία. Η Γεωργία είναι μια μικρή χώρα στην περιοχή του Καυκάσου, ιστορική χώρα, ιστορικός λαός, παρότι ευάριθμος, ξέρετε μια φορά είπα τη λέξη ευάριθμος και εννοούσα μεγάλος αριθμός.
με πήρε, δεν γνώριζα τη σημασία της, με πήρε τηλέφωνο ένας φίλος δικηγόρος από τη Θεσσαλονίκη, πρώην πρόεδρος της Ευξήνου Λέσης της Θεσσαλονίκης, και μου είπε: Σάβα, με όλο το σεβασμό, το ευάριθμος δεν σημαίνει πολύ, σημαίνει λίγος, λίγοι. Άρα, και εγώ τώρα κάνω την ερμηνεία για να μην... Άρα, παρότι οι Γεωργιανοί είναι ένας λαός μερικά εκατομμύρια, δηλαδή δεν ξεπερνούν τα 4 εκατομμύρια, όλοι, από εδώ και από εκεί, μάζευε από εδώ και από εκεί, παρότι λοιπόν είναι ένας λαός με 4 εκατομμύρια, είναι ένας ιστορικός λαός. Και υπάρχει οικογένεια Γεωργιανών γλωσσών. Δεν είναι δηλαδή μόνο τα Γεωργιανά, δικιά τους γλώσσα και δικιά τους γραφή. Είναι τα Γεωργιανά, είναι τα Λαζικά που ανήκουν στην οικογένεια των Γεωργιανών γλωσσών, είναι και 2-3 άλλες γλώσσες, είναι δηλαδή ολόκληρη οικογένεια Γεωργιανών γλωσσών. Είναι οι λεγόμενοι οι αρχαίοι Ήβυρες. Η μονή Ιβύρων στο Άγιο Όρος ήταν κάποια στιγμή, την είχαν χτίσει οι Γεωργιανοί, τελικά την έχουν χάσει, τώρα είναι υπό ελληνικό έλεγχο. Αυτή η χώρα λοιπόν ήταν στην επιρροή της Ρωσίας αιώνες τώρα και κυρίως ήταν μέλος ήταν χώρα μέλος της Σοβιετικής Ένωσης, απέκτησε με τη διάρκεια της Σοβιετικής Ένωσης την εξαρτησία της. Είναι λαός που ακόμα και, ξέρετε, στην Σοβιετική Ένωση επιχειρήθηκε να αμβληνθούν οι εθνικές συνειδήσεις, γιατί υπήρχε όντως μία όσμωση μεταξύ των λαών. Οι πιο εθνικιστές θεωρούνται οι Γεωργιανοί και οι πιο ευνοημένοι για διάφορους λόγους. Τώρα λοιπόν, από το 2008, Ουκρανία και Γεωργία υπέρχει απόφαση στο Βουκουρέστι να γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ. Αμέσως μετά απάντησε η Ρωσία με την απόσχηση της Абχαζίας. Σε δεύτερη φάση η απόφαση της Абχαζίας προηγήθηκε με την απόσχηση της Νότιας Οσετίας. Η απόσχηση της Абχαζίας έγινε αμέσως μετά την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Είναι δηλαδή ήδη ακροατηριασμένη αυτή η χώρα. Βρίσκεται, αυτή τη στιγμή έχει μια κυβέρνηση που αληθορίζει προς τη Μόσχα, θέλει δηλαδή να έχει καλές σχέσεις με τη Μόσχα. Παρεμπιπτόντως τώρα με τον πόλεμο έχει ωφεληθεί πολύ οικονομικά, γιατί πολλά περνούν αρκετά εμπορεύματα και από την Γεωργία, κυρίως όμως έχουν καταφύγει πολλές δεκάδες ή ίσως και περισσότεροι και εκατοντάδες χιλιάδες Ρώσοι, μένουν στη Γεωργία, έχει εμπλουτιστεί δηλαδή η οικονομία, ενισχυθεί η οικονομία από την παρουσία Ρώσων που δεν θέλουν να πάνε στο στρατό. Εδώ λοιπόν πάει να ψηφιστεί ένας νόμος εκεί για τους ξένους πράκτορες, και επειδή θεωρείται ότι αυτός ο νόμος είναι καθ' υπαγόρευση της Μόσχας, βγήκε ο κόσμος στους δρόμους. Για να δούμε τι γίνεται, γιατί αυτή η αστάθεια μπορεί να δημιουργήσει ένα δεύτερο μέτωπο εκεί. Πάμε να δούμε. Χάος στη Γεωργία. Διαδηλώσεις και συγκρούσεις για τους ξένους πράκτορες. Έντονη διαφωνία μεταξύ της κυβέρνησης και της Προέδρου της Γεωργίας, η οποία κάνει λόγο για ρωσικό νόμο. Χαοτική είναι η κατάσταση στη Γεωργία, όπου για δεύτερη συνεχόμενη μέρα μένονται οι συγκρούσεις ανάμεσα στις δυνάμεις ασφαλείας και στους διαδηλωτές, οι οποίοι αντιτίθενται στο νομοσχέδιο περί ξένων πρακτόρων που ενέκρινε στην πρώτη ανάγνωσή της με 76 ψήφους υπέρ και 13 κατά η Βουλή. Οι επικριτές του νομοσχεδίου κάνουν λόγο για απολυταρχικό νόμο, που ως απότερο στόχο έχει να καταπνίξει κάθε μορφή διαμαρτυρίας και κάθε αντίθετη ανεξάρτητη φωνή, ενώ και η πρόεδρος της Γεωργίας υποστηρίζει ότι το νομοσχέδιο αυτό έχει υπαγορευτεί από τη Μόσχα. Τα επεισόδια εκτελήθηκαν και πάλι μπροστά από το κοινοβούλιο, με τους πολίτες να πετούν πέτρες και μολότοφ στις αστυνομικές δυνάμεις, οι οποίες απάντησαν με δακρυγόνα, χειροβομβίδες, κρότου λάμψης και με αντλίες νερού για να σπάσουν τη διαδήλωση. Ήδη η αστυνομία έχει προχωρήσει σε 66 συλλήψεις στη διάρκεια των χθεσινών διαδηλώσεων, αριθμός που κατά πάσα πιθανότητα θα αυξηθεί τις επόμενες ημέρες, δεδομένου ότι η αντιπολίτευση καλεί τους πολίτες σε νέες διαδηλώσεις το αργότερο εντός της μέρας. Οι διαδηλωτές, κρατώντας σημαίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ΗΠΑ και φωνάζοντας συνθήματα κατά της Ρωσίας, κάνουν λόγο για ρωσική νομοθεσία, με τους επικριτές του να λένε ότι θυμίζει νόμο που εφαρμόστηκε στη Ρωσία από το 2012
και που έκτοτε χρησιμοποιείται για την καταστολή κάθε μορφής διαμαρτυρίας. Ο νόμος προβλέπει ότι οποιασδήποτε οργανώσεις λαμβάνουν περισσότερο από το 20% της χρηματοδότησής τους από το εξωτερικό να εγγραφούν ως ξένοι πράκτορες, διαφορετικά θα είναι αντιμέτωπες με υψηλά χρηματικά πρόστιμα. Τώρα, εντάξει, να υπάρχουν οργανώσεις που χρηματοδοτούνται απ' έξω, να χρηματοδοτεί ο λαός τις οργανώσεις. Ο έξω γιατί να σου δίνει λεφτά? Κάποια συμφέροντα θέλει να εξυπηρετήσει. Δικά του, όχι δικά σου. Επιπλέον, δεν σημαίνει ότι αυτό ότι είμαι υπέρ του νόμου, αλλά μιλώ για το συγκεκριμένο. Επιπλέον, οι οργανώσεις αυτές θα τεθούν υπό την επιτήρηση του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Το νόμο στηρίζει ο κυβερνητικός συνασπισμός Γεωργιανό Όνειρο, με τον Πρωθυπουργό να υπογραμμίζει ότι οι διατάξεις του νόμου είναι σύμφωνες με τα ευρωπαϊκά και τα παγκόσμια πρότυπα. Το μέλλον της χώρας μας δεν ανήκει και δεν θα ανήκει σε ξένους πράκτορες και υπηρέτες ξένων χωρών, είπε ο Πρωθυπουργός της Γεωργίας Ηρακλή Γκαριμπασβίλη, ο οποίος έχει εκφράσει την πρόθεσή του να μπει η Γεωργία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αντίθετη, ωστόσο, είναι η πρόεδρος της Γεωργίας Σαλόμη Ζουραπιτσβίλη, η οποία έχει διαμηνήσει πως είναι με το πλευρό των διαδηλωτών, αναφέροντας πως από τη στιγμή που το νομοσχέδιο θα φτάσει στο γραφείο της, θα ασκήσει βέτο. Εκφράζεται την ελεύθερη Γεωργία, μια Γεωργία που βλέπει το μέλλον της στη Δύση και δεν θα αφήσετε κανένα να σας πάρει αυτό το μέλλον, υποστήριξε η Ζουραπιτσβίλη σε μήνυμά της από τη ΣΥΠΑ όπου και βρίσκεται. Κανείς δεν χρειάζεται αυτόν τον νόμο. Όποιος βουλευτής έχει ψηφίσει υπέρ αυτού του νόμου έχει παραβιάσει το Σύνταγμα, είπε η πρόεδρος, αν και το Κοινοβούλιο έχει τη δύναμη να παρακάμψει το βέτο της. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει ότι είναι μη συμβατό. Την αντίθεσή του στο νομοσχέδιο αυτό εξέφρασε και ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας, ο κύριος Ζωζέπ Μπορέλ, ο οποίος συνήθως δεν έχει, η γλώσσα του είναι δεμένη ή παθαίνει γλωσσοδέτη όταν παραβιάζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Τουρκία. Για τη Γεωργία βρήκε χρόνο και λύθηκε η γλώσσα του. Ο οποίος υποστήριξε ότι το εν λόγω νομοσχέδιο δεν είναι συμβατό με τις αξίες και τα πρότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντιβαίνει στον δεδηλωμένο στόχο της Γεωργίας για ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που υποστηρίζεται από τη μεγάλη πλειοψηφία των γεωργιανών πολιτών. Η οριστική του υιοθέτηση θα μπορούσε να έχει σοβαρές επιπτώσεις στις σχέσεις μας, υποστήριξε ο Μπορέλ, ο οποίος τόνισε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση προτρέπει τη Γεωργία να σεβαστεί τη δέσμευσή της για την προώθηση της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και υπενθυμίζει το δικαίωμα των πολιτών να διαδηλώνουν ειρηνικά. Αυτά λοιπόν και στη Γεωργία. Τώρα μεγάλη ιστορία αυτό με τους ξένους που ανακατεύονται. Εμείς εδώ έχουμε πληρώσει τεράστιο τίμημα ως χώρα με την επιρροή που ασκούν οι ξένοι σε κόμματα, κυβερνήσεις. Μιλώ τώρα για δεκαετίες και αιώνες τώρα. Και μακάρι να βρισκόταν ένας τρόπος να απαλλαγεί η χώρα από τέτοιες παρεμβάσεις. Πάμε τώρα στα δυνατά, στην Τουρκία. Από τις 4 έως 6 Μαρτίου έγινε μία δημοσκόπηση από την εταιρεία Ork Research, δημοσκοπική εταιρεία, η οποία μάλιστα μέχρι την δημοσίευση αυτής της έρευνας θεωρεί το φιλοκυβερνητική υπέρ του Ερντογάν. Τώρα που έβγαλε αποτελέσματα που δεν συμφέρουν τον Ερντογάν, μπορεί να δούμε και τίποτα άλλο να την κατηγορούν. Τέλος πάντων, επειδή τότε δεν είχε ανακοινωθεί η υποψηφιότητα του Κιλισδάρογλου, έθεσαν υποθετικό ερώτημα. Εάν είναι ο Κιλισδάρογλου και ο Ερντογάν, ποιον θα ψηφίζατε για πρόεδρο της Δημοκρατίας? Θέλετε αποτελέσματα? 56,8 υπέρ του Κιλισδάρογλου, 43,2 υπέρ του Ερντογάν. Δηλαδή μιλάμε για 13,5 μονάδες στο κεφάλι του ρίχνει ο Κιλισδάρογλου. Ο Κιλισδάρογλου που η Αξενέρα έλεγε ότι δεν θα νικήσει, γι' αυτό να βάλουμε τους άλλους, και όλα αυτά χωρίς να πάρει πλέον τον Κιλισδάρογλου και τον Μανσούρ Γιαβάς που τους πήρε υποψηφίους αντιπροέδρους, άρα θα έχει διεισδυτικότητα και στους ακροδεξιούς και στους κεντροδεξιούς δημοκράτες φιλελεύθερους που εκφράζει ο Ιμάμογλου, και έρχεται κατά πάσα πιθανότητα και μία
συνεννόηση και με τους Κούρδους. Θα δούμε, αυτό είναι το επόμενο θέμα μας. Πάντως, αυτά τα αποτελέσματα έχουν θορυβήσει την πλευρά Ερντογάν. Είχαμε συνάντηση σήμερα του Ερντογάν με τον Ντεβλέτ Μπαχτσελή. Δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Τα μούτρα τους ήταν κάτω στο έδαφος. Και σας έχω πει ότι ο Ερντογάν είναι χαρισματική προσωπικότητα. Είναι ένας πολιτικός που θα το γράψει η ιστορία της Τουρκίας. Και για τα καλά του και για τα κακά του. Αλλά το γεγονός ότι έμεινε από το 2002 μέχρι σήμερα όρθιος, τα έβαλε με το βαθύ κράτος στην Τουρκία, τα έβαλε με συμφέροντα, τα έβαλε και με τους ξένους. Έγινε εις βάρος το ένα πραξικόπημα, από ένα σημείο και μετά το ήλεγξε. Όλα αυτά δείχνουν ότι δεν είναι τυχαία προσωπικότητα, είναι ισχυρή προσωπικότητα. Αλλά έχει και ένα χαρακτηριστικό. Δεν κρύβει ποτέ, δεν μπορεί να κρύψει την ψυχολογική του κατάσταση. Ένας μεγάλος ηγέτης πρέπει να το κρύβει αυτό. Όταν τα αποτελέσματα δεν είναι καλά, είτε τα δημοσκοπικά, είτε όταν συμβαίνει κάτι όπως τα όσα ακολούθησαν με το σεισμό, τα μούτρα του είναι χάλια. Τον βλέπω λοιπόν πάλι και σήμερα, μετά τις εξελίξεις την επιστροφή της Αξενέρ, την ανακοίνωση της υποψηφιότητας και μετά την δημοσιοποίηση της έρευνας της Org Research, έπεσαν τα μούτρα του Ερντογάν. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται λοιπόν ότι είναι σε εξέλιξη η προεκλογική εκστρατεία, δεν ξεκίνησε ακόμα, θα ξεκινήσει στις 10 του μηνός. Φαίνεται λοιπόν ότι η προσέγγιση του HDP θα είναι αυτή που θα δώσει πραγματικά φτερά στην συμμαχία. Ποιος είναι ο Κιλισδάρογλου, τα έχουμε πει. Κατάγεται από το Χορασάν του Βορείου Ιράν. Είναι μια περιοχή στα σύνορα με το Τουρκμενιστάν. Εκεί κατοικούν περίπου 3-4 εκατομμύρια Κούρδοι, οι οποίοι είχαν μεταφερθεί τους προηγούμενους αιώνες εκεί ως ακρίτες. Έμειναν εκεί και κάποια στιγμή η οικογένεια τα τέλη του 19ου αιώνα του Κιλισδάρογλου έφυγε από το Χορασάν και εγκαταστάθηκε εκεί που κατοικούν Κούρδοι Αλεβίτες, δηλαδή στο Ντερσίμ, Τούντζελι το λένε τώρα. Αυτός λοιπόν, η οικογένειά του ήταν πάντα με το κράτος, δεν ήταν ποτέ με το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα που διεκδικούσε δικαιώματα για τους Κούρδους, δεν είχε καμία σχέση, ήταν πάντα με το κράτος και με το Κεμαλικό κόμμα. Παρ' όλα αυτά όμως έχει κάποια χαρακτηριστικά ο ίδιος, τον λένε ο Γκάντι της Τουρκίας, είναι κατά της βίας, λέει διάφορα πράγματα και προσπαθεί τώρα να βάλει στο παιχνίδι και το HDP. Αντιδράει η Αξενέρ. Να δείτε λοιπόν τι συμβαίνει, μισό λεπτό. Παρά το γεγονός της ταυτοχρόνως κουρδικής και αλεβίτικης καταγωγής του, ο Κιλισδάρογλου κατάφερε να διεισδύσει στη συντηρητική ψήφο, συγκροτώντας την εξοκομματική συμμαχία με τους εθνικιστές της Αξενέρ, αλλά και μικρότερα ισλαμιστικά κόμματα, όπως το Σααντέτ, το οποίο είναι το κόμμα της Ευδαιμονίας, και αυτά των άλλων στενών συνεργατών του Ερντογάν, του Αλί Μπαμπατζάν και του Αχμέντ Νταβούτογλου. Άρα παίρνει από εκεί. Όμως το μεγάλο κενό βρίσκεται προς τα αριστερά και δει στο χώρο που καλύπτει το τρίτο σε δύναμη κοινοβουλευτικό φιλοκουρδικό κόμμα, το HDP, που τελεί ουσιαστικά υποδιωγμόν από το καθεστώς Ερντογάν. Και είναι το HDP που με την εκλογική του αντοχή σε περίπου διψήφιο ποσοστό παρά τις αντιξοότητες αποτελεί τον πραγματικό ρυθμιστή των εκλογών. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Το HDP έχει υποστεί διωγμό. Πάνω από 2.000 πρωτοκλασσάτα στελέχη, δεκάδες βουλευτές, δεκάδες δήμαρχοι στη φυλακή, έχουν πάρει τους δήμους και έχουν τοποθετήσει κρατικούς επιτρόπους από δημάρχους που εκλέχθηκαν με 70-80%. Έχουν βάλει στη φυλακή κόμματα. Παρ' όλα αυτά άντεξε αυτό το κόμμα και συνεχίζει να αντέχει και έχει διψήφια ποσοστά. Ποιο είναι το ζήτημα λοιπόν? Ότι για να πιάσει 50% ο υποψήφιος πρόεδρος της Δημοκρατίας, ό,τι και να κάνει έχει ανάγκη τις ψήφους των Κούρδων. Και αυτό θα είναι το επόμενο θέμα που θα διαβάσουμε. Απλά να δείτε πώς διώχνουν Κούρδους στην αγκαλιά του Κιλισδάρογλου τώρα οι ίδιοι οι ακροδεξιοί και οι εθνικιστές του Ερντογάν.
Ο Ντεβλέτ Μπαχτσελή, ο αρχηγός των Γκρίζων Λύκων, συνεχάρει για τα πατριωτικά του συστήματα τους φιλάθλους της Μπούρσα Σπορ, της ομάδας της Προύσας, οι οποίοι σε αγώνα της δεύτερης εθνικής κατηγορίας ποδοσφαίρου εξαπέλυσαν βίαιη επίθεση με ρατσιστικά συνθήματα εναντίον της φιλοξενούμενης ομάδας Αμέτ Σπορ. Είναι η ομάδα του Ντιαρμπακύρ που οι Κούρδοι την αποκαλούν Αμέτ από το βυζαντινό άμυδα. Δεν είναι κουρδική η λέξη, είναι βυζαντινή. Ή τέλος πάντων πιθανότητα να είναι μια λέξη που δεν είναι τουρκική. Η άμυδα δεν ξέρω, δεν το ξέρω το θέμα. Ο Μπαχτσελή εξεράει για το γεγονός ότι η ομάδα αυτή του Ντιαρμπακύρ φέρει την κουρδική ονομασία της πόλης, Αμέντ, αρχαία άμυδα, και υποστήριξε ότι άλλο είναι οι αδελφοί μας κουρδικής καταγωγής και άλλο οι αποσχιστές τρομοκράτες, όπως αποκαλεί τους Κούρδους πατριώτες που συνεχίζουν να λένε ότι είμαστε Κούρδοι και θέλουμε δικαιώματα. Ο Μουσταφά Ντεστιτζή, αρχηγός του μικρού υπερεθνικιστικού συμπολιτευμένου κόμματος της Μεγάλης Ενότητας, αυτό του Γιαζιτζίογλου το κόμμα είναι, αυτοί που έχουν κάνει τα μεγαλύτερα εγκλήματα εναντίον χριστιανών και αντιφρονούντων, είναι δηλαδή όργανο του βαθέως κράτους, υποστήριξε ότι όσοι ψηφίσουν τον Κιλιτζντάρογλου, ο οποίος συνεργάζεται με την προέκταση του ΠΚΚ, του ΠΚΚ, όπως λένε το ΧΑΝΤΕΠΕ, διαπράττουν βαρύ αμάρτημα στη μνήμη των μαρτύρων του έθνους και θα πληρώσουν βαρύ τίμημα στη μεταθάνατο ζωή. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έρχεται ο Κιλιτζντάρογλου και στέλνει μια ανοιχτή επιστολή στην Αξενέρ. Τι είπε, τη μετέφρασα πριν από λίγο. Λοιπόν, ο πρώην συμπρόεδρος του Κόμματος της Δημοκρατίας των Λαών, του ΧΑΝΤΕΠΕ, Σελαχατίν Ντεμιρτάς, ο οποίος είναι φυλακισμένος στη φυλακή της Αδριανούπολης για περισσότερα από 6 χρόνια, μοιράστηκε μία δημοσίευση που αφορά τον πρόεδρο του κόμματος, του καλού κόμματος Μεράλ Αξενέρ. Στην ανοιχτή επιστολή του προς την Αξενέρ, ο Ντεμιρτάς είπε: «Ως μέρος της Εθνικής Συμμαχίας είχατε μία σκληρή διαπραγμάτευση με τους άλλους 5. Γιατί η διαπραγματευτική πολιτική που έχετε δικαίωμα να κάνετε εσείς δεν είναι δικαίωμα για το ΧΑΝΤΕΠΕ, αφού το ΧΑΝΤΕΠΕ θα ψηφίσει για υποψήφιο πρόεδρο της Δημοκρατίας, γιατί δεν μπορεί να κάνει και αυτό διαπραγμάτευση? Τι κακό μπορεί να υπάρχει αν το κάνουμε εμείς αυτό που κάνατε κι εσείς?» Ο Ντεμιρτάς, αφού έθεσε 4 ερωτήματα στην Αξενέρ, ολοκλήρωσε την επιστολή του με κουρδικές λέξεις που σημαίνουν: η τελευταία μας λέξη, κυρία Αξενέρ, είναι η εξής. Να ξέρετε ότι εμείς είμαστε Κούρδοι, εμείς ως Κούρδοι έχουμε ταυτότητα, γλώσσα, πολιτισμό, τέχνη και ιστορία. Έχουμε δίκιο στον αγώνα μας, να μην το ξεχνάτε ποτέ αυτό. Το έγραψε αυτό και στα κουρδικά, γιατί έδωσε μήνυμα. Λοιπόν, ο Ντεμιρτάς είπε επίσης στην επιστολή: το κόμμα μας, το ΧΑΝΤΕΠΕ, όπως και το καλό κόμμα, πήρε την νομιμότητά του από το λαό. Επιπλέον το κοινό έδειξε μεγαλύτερο ενδιαφέρον για το ΧΑΝΤΕΠΕ από το δικό σας κόμμα, αφού το δικό μας κόμμα είναι 3ο και το δικό σας είναι 4ο στη Βουλή. Και της απίφθινε τις εξής 4 ερωτήσεις. Πρέπει να σας ρωτήσω ανοιχτά. Πρώτον, θέλετε την ψήφο μου ως υποψηφίου ψηφοφόρου του ΧΑΝΤΕΠΕ? Πώς σκοπεύετε να με πείσετε, αφού με την ψήφο μου θα καθίσετε στα έδρανα της Αντιπροεδρίας και των Υπουργείων, διότι θα γίνει η Αξενέρ αντιπρόεδρος, με την ψήφο των Κούρδων? Παρεμπιπτόντως, θα ήθελα να σας θυμίσω ότι δεν είπατε «δεν θέλω τις ψήφους του ΧΑΝΤΕΠΕ», οι οποίες επέτρεψαν στους δημάρχους της Συμμαχίας του Έθνους να κερδίσουν στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Με τις ψήφους του ΧΑΝΤΕΠΕ έγινε ο Ιμάμογλου δήμαρχος αποκλειστικά και ο Μανσούρ Γιαβάζ δήμαρχος της Άγκυρας και άλλοι δήμαρχοι. Τότε λέει δεν μας είπατε δεν θέλω τις ψήφους του ΧΑΝΤΕΠΕ. Τώρα γιατί δεν μας θέλετε, λέει. Δεύτερο ερώτημα. Αν και το ΧΑΝΤΕΠΕ δεν είπε ποτέ ότι θέλει να πάρει κάποιο υπουργείο στη νέα κυβέρνηση, κάποιοι φίλοι σύντροφοί σας μας πλήγωσαν και περιθωριοποίησαν εμάς και τους ψηφοφόρους του ΧΑΝΤΕΠΕ λέγοντας δεν θα δώσουμε υπουργείο στο ΧΑΝΤΕΠΕ. Τώρα αν αυτοί οι φίλοι σας είναι υποψήφιοι για να καθίσουν στα υπουργικά έδρανα και αυτό
θα είναι εφικτό μόνο με τις ψήφους των ψηφοφόρων του ΧΑΝΤΕΠΕ. Δεν πρέπει να μας πείσετε για να σας ψηφίσουμε. Τι μας λέτε λοιπόν? Πώς λέτε δεν θα δώσουμε Υπουργείο, αλλά λέτε ψηφίστε μας για να καθίσουμε στα Υπουργεία? Τρίτον, παρόλο που το ΧΑΝΤΕΠΕ δήλωσε ότι δεν θέτει άλλα αιτήματα εκτός από τις δημοκρατικές αρχές, είπατε το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα μπορεί να ξεκινήσει διάλογο με το ΧΑΝΤΕΠΕ, αλλά δεν μπορούν να γίνουν παραχωρήσεις για τα αιτήματά τους, δεν μπορούν να τεθούν σε αυτό το τραπέζι των 6, τα αιτήματα των Κούρδων δηλαδή. Βλέπετε τα αιτήματα για εκδημοκρατισμό ως παραχωρήσεις? Εμείς εκδημοκρατισμό θέλουμε, που αφορά όλους, όχι μόνο εμάς. Αν έρθετε στην εξουσία και οι απαιτήσεις του ΧΑΝΤΕΠΕ δεν έρθουν στο τραπέζι της διαπραγματεύσης μαζί σας, εσείς, αφού δεν μας θέλετε να καθίσουμε στο τραπέζι με εσάς τους 6, τότε σε ποιο τραπέζι μας στέλνετε? Σκέφτεστε να μας κατευθύνετε ξανά στην αντιτρομοκρατική, όπως γίνεται εδώ και 50 χρόνια? Τέταρτον, ούτε το ΧΑΝΤΕΠΕ, ούτε οι ψηφοφόροι του ΧΑΝΤΕΠΕ θα δεχτούν μία προσέγγιση από μία αυταρχική, επιβλητική ή κυρίαρχη σκοπιά, εκτός από μία διαπραγμάτευση κατά πρόσωπο μεταξύ ίσων. Δεν υιοθετούμε άλλη μέθοδο, εκτός από την επίλυση των προβλημάτων μας στο πεδίο της δημοκρατικής πολιτικής, ειρηνικά, μιλώντας με σύγχρονο τρόπο έναν σύγχρονο διάλογο. Υπάρχει κάποια άλλη μέθοδος που προτείνετε εσείς να λυθούν αυτά τα προβλήματα? Τι είπε η Αξενέρ για να στείλει την επιστολή? Στην ερώτηση μπορεί το ΧΑΝΤΕΠΕ να συναντηθεί με το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, η Αξενέρ απάντησε: το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα μπορεί να συναντηθεί με το ΧΑΝΤΕΠΕ, αυτό είναι ξεκάθαρο, αλλά δεν μπορούν ποτέ να μας το φέρουν στο τραπέζι των 6. Κάθε πολιτικό κόμμα πρέπει να σέβεται τις σχέσεις των πολιτικών κομμάτων με άλλα κόμματα. Διαπραγματεύσεις για να πάρουν υπουργεία δεν μπορούν να γίνουν. Ο διάλογος είναι κάτι άλλο. Είμαι κατά των μυστικών διαπραγματεύσεων, είμαι υπέρ της ειλικρίνειας και της διαφάνειας. Είναι σαφές ότι το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα μπορεί να συναντηθεί με το ΧΑΝΤΕΠΕ, αλλά δεν μπορεί ποτέ να το φέρει στο τραπέζι των 6. Και πήρε την πληρωμένη απάντηση από το Σελαχατίν Τεμιρτάς και εσείς βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η Κύπρος. Εδώ ένα θέμα που δεν ξέρω τώρα πόσοι παρακολουθούμε το Κυπριακό, πάντως βλέπουμε ότι οι Τούρκοι, ειδικά τα τελευταία χρόνια, προσπαθούν να διαδώσουν διεθνώς ότι δεν αναγνωρίζουμε, λέει, την Κυπριακή Δημοκρατία και στην Ευρώπη. Τώρα το πώς δεχθήκαμε να αναγνωριστεί ως χώρα υποψήφια προς ένταξη και να αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις χωρίς να αναγνωρίσει την Κυπριακή Δημοκρατία, καλά, η Κυπριακή Δημοκρατία έγινε μετά μέλος. Πρώτα το 1999 έγινε η Συμφωνία του Ελσίνκη και το 4 μπήκε η Κύπρος. Αλλά εν πάση περιπτώσει το πώς συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις χωρίς να αναγνωρίσει την Κύπρο είναι ένα θέμα, μια τρέλα κανονική, έτσι. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει συνομιλίες, ανοίγει κεφάλαια με την Τουρκία χωρίς να έχει αναγνωρίσει ένα κράτος μέλος και να έχει και υποκατοχή. Αυτό είναι μια τρέλα. Τέλος πάντων, η Τουρκία προσπαθούσε να πει σε όλο τον κόσμο ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι εκλειπούσα. Γιατί το λέει αυτό? Όταν έκαναν την τουρκοανταρσία και τέθηκε στο θέμα, ζητούσαν δηλαδή τη διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τέθηκε το θέμα στον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών, στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Το Συμβούλιο Ασφαλείας εξέδωσε το ψήφισμα 186, με το οποίο αναγνωρίζει στην Κυπριακή Δημοκρατία ως τον επίσημο εκπρόσωπο του λαού της Κύπρου. Αυτό λοιπόν το θέμα το αναλύει ο Κώστας Βενιζέλος, γιατί πραγματικά γίνονται προσπάθειες να έχουμε ανατροπές για αυτό το ζήτημα. Για να δούμε λοιπόν τι λέει ο Κώστας. Είναι γνωστό ότι ο μεγάλος διαχρονικός στόχος της Άγκυρας είναι η εξουδετερώση του ψηφίσματος 186 του 1964, το οποίο τσιμέντωσε την Κυπριακή Δημοκρατία μετά την επεισοδιακή αποχώρηση των Τουρκοκυπρίων από το κράτος. Αυτό ήταν το σχέδιό τους. Μετά την τουρκοανταρσία, να αποχωρήσουν από το κράτος για να διαλυθεί η Κυπριακή Δημοκρατία. Το 186 του 1964 το ψήφισμα
το οποίο αποδείχθηκε για την Κυπριακή Δημοκρατία το βασικό διαπραγματευτικό της όπλο, ειδικά μετά το 1974, είναι το μεγάλο εγκάθι για τις επιδιώξεις της κατοχικής δύναμης. Γι' αυτό και η κατοχική δύναμη πολεμά την Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία χαρακτηρίζει εκλειπούσα. Σε αυτό το παιχνίδι της υπονόμευσης βρίσκει συμμάχους τους συνήθεις υπόπτους, αλλά αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο το οποίο πρέπει να ανοίξει. Όχι τυχαία, ο εγκάθετος της Άγκυρας στα κατεχόμενα Ερσίν Τατάρ, με αφορμή την 51η επέτειο από την έγκριση του ψηφίσματος, είχε εγκριθεί στις 4 Μαρτίου του 1964, θεωρεί αυτή την απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας ως την αιτία για τη μη λύση. Οι Τούρκοι είναι και κατέχουν τη δύναμη, κατέχουν και σφετερίζουν τις περιουσίες των Ελλήνων και προσπαθούν να παρουσιαστούν στον κόσμο ότι είναι και ηριγμένοι στην υπόθεση, ότι φταίει η Κυπριακή Δημοκρατία. Έτσι. Το ψήφισμα 186, όπως υποστηρίζει ο κατοχικός ηγέτης, δημιούργησε το σημερινό μη βιώσιμο status quo. Η απόφαση αυτή, που αποτελεί μαύρη καμπή στην ιστορία του Κυπριακού, αφενός εγκαθίδρυσε την ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ στο νησί για να αποτρέψει τις επιθέσεις των Ελληνοκυπρίων που επιχείρησαν γενοκτονία κατά των Τουρκοκυπρίων, και αφετέρου παρέδωσε στη δημοκρατία της εταιρικής σχέσης του 1960, η οποία ιδρύθηκε με την άσκηση των κυριαρχικών ίσων δικαιωμάτων των δύο λαών στην ελληνοκυπριακή ηγεσία, η οποία εκδίωξε τους Τουρκοκυπρίους από τη διοίκηση υπό την απειλή όπλων, καταπατώντας τους κανόνες δικαίου. Αυτό είναι το παραμύθι της τουρκικής πλευράς, που ενώ κατέχει παράνομα εδάφη της Κύπρου, παρουσιάζεται ως θύμα των Ελληνοκυπρίων κατακτητών, προφανώς και έχει ως στόχο την ανατροπή αυτής της απόφασης του Συμβουλίου Ασφαλείας. Η τουρκική διπλωματία έχει βάλει ως στόχο είτε να ανατρέψει το 186, είτε να βγάλει ένα άλλο ψήφισμα το οποίο θα το ακυρώνει. Προσέξτε τι γίνεται. Με τη λογική αυτή, οι υποκαταδίωξοι Τούρκοι, διωκόμενοι, είναι δύναμη κατοχής και διωκόμενοι, αναδεικνύουν το κακό που προκαλεί τα προβλήματα, που είναι, όπως ισχυρίζονται, η Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι προφανές από τις παρασκηνιακές και μη κινήσεις της πως η τουρκική πλευρά θεωρεί πως με ένα νέο ψήφισμα θα αναιρεθεί η επικυριαρχία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έτσι θα κλειδώσει την κυριαρχική ισότητα που διακαώς επιδιώκει η κατοχική δύναμη. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια, κατά καιρούς επανέρχεται μια συναφής αξίωση της Άγκυρας. Η τουρκική πλευρά ζητά, όπως η αξίωση για αλλαγή της βάσης λύσης, εγκριθεί από το Συμβούλιο Ασφάλειας. Αυτή η έγκριση ακυρώνει το 186. Είναι σαφές πως δεν είναι εύκολο εγχείρημα, αλλά τούτο δεν φαίνεται να πτωεί την Άγκυρα. Θέτει άλλωστε, χωρίς το ΟΗΕ να της το έχει ξεκόψει, δύο προϋποθέσεις για την επανέναρξη των συνομιλιών. Να γίνει αποδεκτή η κυριαρχική ισότητα και το ίσο διεθνές καθεστώς. Δηλαδή να αποδεχτούμε τα αποτελέσματα της κατοχής. Όλα αυτά λοιπόν εντάσσονται, συνδέονται με τον διαχρονικό στόχο που αφορά την αντικατάσταση του ψηφίσματος 186 του 1964, το οποίο, όπως έχει αναφερθεί, διασφαλίζει τη συνέχεια της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μια τέτοια εξέλιξη θα είναι για την ελληνική πλευρά καταστροφική, καθώς θα καταργεί το διεθνές αναγνωρισμένο κράτος. Την ίδια ώρα, ένα νέο ψήφισμα, ακόμα και αν δεν αγγίζει ευθέως το 186 του 1964, που αποτελεί μόνιμο στόχο της Άγκυρας, θα θέσει σε μια άλλη βάση τις συζητήσεις για τη λύση του Κυπριακού. Ένα νέο ψήφισμα. Και εδώ χρειαζόμαστε και τις 5 χώρες μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Ο νοών νοήτο. Είναι πρόδειλο ότι αν γίνει τούτο θα συζητείται πλέον ένα μοντέλο συνομοσπονδίας δύο κρατών. Τούτο όμως για να γίνει πρέπει να πιστούν τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Δείτε ποιες χώρες είναι μέλη. Η κατοχική Τουρκία έχει αρχίσει ήδη την εκστρατεία και είναι σημαντικό να σταθούμε απέναντι σε αυτές τις μεθοδεύσεις. Ειδικότερα τώρα που ο νέος πρόεδρος ξεκινά μια πρωτοβουλία για περισσότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό. Μια εμπλοκή που θα διασφαλίζει και το περιεχόμενο μιας συμφωνίας. Όπως σημείωνε σε παλαιότερο κείμενό του ο Παναγιώτης Ύφαιστος, καθηγητής γνωστός και φίλος, η Κυπριακή Δημοκρατία και το ελληνικό κράτος
είναι απολύτως νομιμοποιημένα να αξιώσουν την αποκατάσταση της διεθνούς τάξης στη βάση των αρχικών αποφάσεων του Συμβουλίου Ασφαλείας και εκπληρώνοντας τις υψηλές αρχές του καταστατικού χάρτη να τερματιστούν τα παράνομα τετελεσμένα της παράνομης βίας και κατοχής. Η τουρκική στάση οδηγεί σκοπίμως το Κυπριακό από αδιέξοδο σε αδιέξοδο, αναβαθμίζοντας κάθε φορά τις αξιώσεις της. Τούτο δεν δημιουργεί διαπραγματευτικό κεκτημένο. Βασικό κεκτημένο είναι οι κανόνες λειτουργίας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ λοιπόν, επειδή έχουμε μπει στο δικό μας κικαιώνα προβλημάτων, η ελληνική διπλωματία πρέπει να έχει τα μάτια της πεντάνυχτα, ορθάνυχτα, 14, για να αποφύγουμε τραγικές εξελίξεις. Πάμε λοιπόν τώρα. Υπάρχει ένα δημοσίευμα στην Deutsche Welle που λέει τα εξής, ότι ξεκίνησε η χρηματοδότηση βασίζεται στην απομαγνητοφώνηση των καταθέσεων του Παντσέρι και μιλάει για τα χρήματα που δόθηκαν από το Κατάρ, μεταξύ άλλων και στην κυρία Καηλή, λέει, της έδωσαν λεφτά για να επανεκλεγεί, να χρηματοδοτήσει την καμπάνια της. Και θυμάμαι τώρα μια φίλη βουλευτή η οποία έκανε προεκλογικές συγκεντρώσεις για την κυρία Καηλή. Αυτά δεν είναι νέο. Τα λεφτά, αυτό έχει ξαναγραφτεί, έτσι. Δεν λέμε πήρε δεν πήρε, λέμε ότι έχει ξαναγραφτεί. Ότι χρηματοδοτήθηκε η προεκλογική της εκστρατεία, νομίζω με 250.000 ευρώ, σύμφωνα πάντα με τον Παντσέρι. Θυμάμαι ότι ο Σταύρος είχε πει ότι το να παίρνεις λεφτά από το Κατάρ είναι σαν να παίρνεις λεφτά από την Τουρκία. Γιατί το Κατάρ είναι ο πιο σταθερός υποστηρικτής της Τουρκίας. Αυτό λοιπόν ήταν μια επαγωγή. Δεν είναι όμως έτσι. Τι αποδεικνύεται με βάση το δημοσίευμα της Deutsche Welle? Ότι τα λεφτά αυτά, νομίζω ο Παντσέρι και ο Τζόρτζι έπαιρναν 1 εκατομμύριο το χρόνο. Ότι τα λεφτά αυτά που έφταναν σε αυτούς και τα μοίραζαν, τα μετέφερε Τούρκος επιχειρηματίας. Μέσω δικηγόρο του που είναι στις Βρυξέλλες, στο Λονδίνο, μετέφερε τα λεφτά. Τώρα πώς τα μετέφερε, αλλά έχουμε εμπλοκή Τούρκο επιχειρηματία. Τι λέτε εσείς τώρα? Πώς θα χαρακτηρίζετε με τέτοια πράξη? Όταν Έλληνας ευρωβουλευτής, Έλληνας αξιωματούχος, δεν είναι μόνο αυτό. Εκεί σε αυτήν όταν ο Παντσέρι δεν εκλέχτηκε, έκανε ευρωβουλευτής, έκανε τη μη κυβερνητική οργάνωση Fight Impunity, από την οποία έπαιρνε 5.000 ευρώ το μήνα, δηλωμένα, έτσι, στην εφορία το δήλωνε ο κύριος Αβραμόπουλος. Δηλαδή, από τα λεφτά που μετέφερε ο Τούρκος επιχειρηματίας και έδινε και μοιραζόντουσαν σε διαφόρους, σε άλλους παράνομα μαύρα, σε άλλους νόμιμα, χρηματοδοτούνταν η κυρία Καηλή και ο κύριος Αβραμόπουλος. Νόμιμα αυτό, τα δήλωνε. Πώς το κρίνετε εσείς αυτό? Τι να πω, εάν φτάσαμε στο σημείο Έλληνες αξιωματούχοι που έχουν υπηρετήσει ο κύριος Αβραμόπουλος και υπουργός Άμυνας και υπουργός Εξωτερικών, να χρηματοδοτούνται με λεφτά που περνάνε από χέρια Τούρκων, δεν ξέρω, πιστεύω ότι πρέπει να μας προβληματίσει. Να πάμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα. Κάντε εσείς τα σχόλιά σας, εγώ δεν θέλω να κάνω. Λοιπόν, το τελευταίο θέμα είναι αυτά που συμβαίνουν ως αποτέλεσμα του τραγικού δυστυχήματος στα Τέμπη. Ακούστε, είχαμε πει, είχα πει την Κυριακή σε άρθρο στην Κυριακάτικη Δημοκρατία. Το ξαναδιαβάσω γιατί μπορεί κάποιον να μην το... Λοιπόν, είχα πει ότι το βράδυ της Πέμπτης τουλάχιστον 2 εξαπτέρυγα της κυβέρνησης Μητσοτάκη, αυτό είναι άρθρο στην εφημερίδα Κυριακάτικη Δημοκρατία, που θέλουν να λέγονται δημοσιογράφοι, παρουσίασαν το εξής επιχείρημα, ότι το ναυάγιο Εξπρές, Σάμενα, το τροχαίο δυστύχημα με μαθητές στα Τέμπη του 2003, η πυρκαγιά στην Ηλία
το 2007 και η πυρκαγιά στο Μάτι το 2018, ότι όλα αυτά τα παρουσίασαν ως μία... Μετά από αυτά βελτιώθηκε η ελληνική δημόσια διοίκηση ή τέλος πάντων οι τομείς όπου είχαμε, και προσπαθούσαν να πούν ότι και με το σιδηροδρομικό δυστύχημα στα Τέμπη θα έχουμε ασφαλή σιδηρόδρομο. Τι είπα λοιπόν τότε? Την επόμενη μέρα, Παρασκευή 3 Μαρτίου, είδαμε και άλλο θαύμα. Δηλαδή ενώ δημοσιογράφοι έλεγαν τα ίδια, ο ένας άλλο κανάλι, ο άλλος άλλο κανάλι, εδώ την επόμενη μέρα, το Σάββατο, την Παρασκευή δηλαδή, 3 Μαρτίου, είδαμε και άλλο θαύμα. Μεγάλη εφημερίδα παρουσίαζε σε πρωτοσέλιδο ακριβώς την ίδια επιχειρηματολογία με τους δύο δημοσιογράφους που την αναπαρήγαγαν την επόμενη μέρα. Και τουλάχιστον ο ένας δεν εργάζεται στο συγκρότημα της εφημερίδας. Δηλαδή, να σκεπάσουμε τις ευθύνες και να παρουσιάσουμε το δυστύχημα περίπου ως ευκαιρία, σε εισαγωγικά, για να ληφθούν μέτρα για να έχουμε ασφαλή σιδηρόδρομο. Ποιος φωστήρας πρότεινε αυτήν την επιχειρηματολογία? Ποιος ανέσχυτος και ασυναίσθητος μπορεί να σκέφτηκε αυτά τα επιχειρήματα και ποιος τα ενέκρινε? Όσο για αυτούς που τα διαδίδουν, καλά, αυτοί έχουν πουλήσει προπολού την ψυχή τους. Από τότε που έπρεπε να έχουν τη δική τους γνώμη και να παπαγαλίζουν αυτό που τους λένε και συμφέρει το κόμμα. Την ίδια ώρα που στο Μαξίμου διάφοροι φωστήρες επεξεργάζονται το αφήγημα, την ίδια ώρα άλλα φιντάνια στην Κουμουνδούρου, που επί 4 και πλέον χρόνια ανέχθηκαν την ίδια κατάσταση στον ΟΣΕ, χωρίς ίχνος εδούς και αυτοκριτικής, προετοιμάζουν το δικό του σχέδιο δράσης για ένα ισοδύναμο Μάτι. Δηλαδή, αντί τα κόμματα να αναλύσουν σε βάθος το θέμα, να αντιμετωπίσουν τις παθογένειες του συστήματος που γεννά τέτοια εγκλήματα, όχι μόνο στον ΟΣΕ, αλλά σε όλο το εύρος λειτουργίας των υπηρεσιών του κράτους προς τους πολίτες, αντί να αναζητήσουν με σοβαρότητα και υπευθυνότητα αξιόπιστες λύσεις, αντί να εντοπίσουν και τα δικά τους λάθη και να βγουν ενώπιον των πολιτών με ειλικρίνεια, να κάνουν την αυτοκριτική τους και να δηλώσουν την αποφασιστικότητά τους, να κάνουν τα πάντα ότι θα κάνουν τα πάντα για να μην ξαναζήσουμε τέτοιες τραγωδίες, προχωρούν σε πράξεις που αποτελούν συνέχεια εκείνων που οδηγούν σε τραγωδίες και καταστροφές. Φυσικά υπάρχει και μια σχετική ταύτιση της σύλληψης των επιτελών του Ερντογάν με εκείνη του Μητσοτάκη, γιατί και ο Ερντογάν τα ίδια έλεγε για το σεισμό. Τα ίδια επιχειρήματα. Περιμένουμε μυρολατρικά την επόμενη τραγωδία για να βελτιώσουμε τα πράγματα και μετά την άλλη και μετά την άλλη και ούτω καθεξής. Τέλος, ας ελπίσουμε να μην χρειαστεί να ζήσουμε κάποια εθνική τραγωδία, όπως έγινε το 1974 στην Κύπρο, για να βγουν πάλι τα φερέφωνα κάποιες κυβέρνησης να επιχειρηματολογούν και να λένε ότι μετά από την εθνική τραγωδία της τάδε του μηνός του δίνα έτους θα ακολουθήσουν μέτρα για να μην ξαναζήσουμε τέτοια εθνική τραγωδία. Λοιπόν, ακούστε. Τώρα έλειπα 2 μέρες και δεν είχα χρόνο να παρακολουθήσω, αλλά πραγματικά θλίβομαι για το επίπεδο του πολιτικού διαλόγου. Εδώ δεν υπάρχει άλλος δρόμος από εθνική διακομματική συνένεση. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Εάν δεν γίνει αυτό, εάν δεν μαζευτούν σε ένα τραπέζι, εδώ οι Τούρκοι μαζεύτηκαν, 6 κόμματα, θεώρησαν ότι είναι συστημική απειλή ο Ερντογάν, 6 κόμματα, αριστερά, δεξιά, όλα, και έκαναν 12 σημεία, ένα πρωτόκολλο για να κινηθούν. Εδώ γιατί δεν μπορούν να καθίσουν σε ένα τραπέζι, οι κυρίαρχες δυνάμεις, εγώ λέω όλες, να καθίσουν σε ένα τραπέζι, να βάζουν τα θέματά τους κάτω και να βρεθεί μια κοινή συνισταμένη, να μην ξαναζούμε τέτοια πράγματα. Και αναρωτιέμαι, μετά από αυτή την κατάσταση θα συνεχίσουν να λένε αυτές τις πολιτικές ανοησίες, πρώτη εκλογές, ξανά εκλογές μέχρι να μου δώσει ο λαός αυτοδυναμία? Για καθίστε, για ξανασκεφτείτε όλες τις ανοησίες, πολιτικές ανοησίες που έχετε πει. Την πρώτη Κυριακή πείτε καταρχάς προεκλογικά τα προγράμματά σας, απολογηθείτε κιόλας, πείτε τα προγράμματά σας, δείξτε όση αξιοπιστία μπορείτε να επικαλεστείτε και σεβαστείτε το αποτέλεσμα της πρώτης Κυριακής. Μετά, ό,τι βγάλει η κάλπη, ό,τι πουν οι πολίτες, καθίστε και συνεννοηθείτε να κυβερνηθεί η χώρα. Δικό σας πρόβλημα είναι αυτό. Όχι ξανά εκλογές και ξανά εκλογές. Γιατί είδαμε κανένα αποτέλεσμα όταν είχαμε μονοκομματικές κυβερνήσεις? Γιατί δηλαδή να μην υπάρχει συνένεση? Γιατί θέλετε να διχάζετε το λαό συνεχώς και αενάως? Δηλαδή η Γερμανία τι έπαθε? Που 3 διαφορετικά κόμματα, άλλος από εδώ, άλλος από εκεί, άλλος από εκεί,
που είχαν μεγάλες διαφορές στα προεκλογικά τους αφηγήματα και προγράμματα. Πώς βρήκαν τρόπο και κυβερνιέται η Γερμανία σήμερα? Γιατί δεν μπορείτε να βρείτε εσείς? Τι αλαζονία είναι αυτή? Είδατε όμως τι γίνεται με την αλαζονία. Και επειδή κάποιοι παρακολουθούν την πορεία των πολιτικών πραγμάτων στην Ελλάδα, παρακολουθούν και την τάση που υπάρχει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, μην ψάχνετε αυτονομίες, αυτοδυναμίες, μην ψάχνετε τέτοια πράγματα. Πάρτε το μήνυμα του κόσμου. Και αυτό που γίνεται με τα διάφορα τρόλ, αυτό είναι ντροπή. Δηλαδή, συγγνώμη, τα κόμματα δεν έχουν λίγο τσίπα πάνω τους? Τι τους χρειάζονται όλους αυτούς τους ανώνυμους να λένε τις ανοησίες? Μα τους απαξιώνουν. Δείτε τι γίνεται κάτω από τα τρόλ. Συγκεκριμένα της κυβέρνησης. Τους βρίζει όλος ο κόσμος. Δηλαδή κάνουν καλό, νομίζετε? Εννοώ σε όλα τα κόμματα. Πετάξτε τους από το σύστημά σας και βγάλτε πολιτικό λόγο να πείσετε τον κόσμο, να σας αγαπήσει ο κόσμος. Έναν έγκυρο πολιτικό λόγο. Δεν λέω ότι όλοι πρέπει να λένε τα ίδια. Το κάθε κόμμα θα έχει την άποψή του. Να είναι ειλικρινής ο λόγος. Απευθυνθείτε στους πολίτες να τους κερδίσετε. Όχι με ύβρις και με αθλιότητες. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να έχετε ένα καλό βράδυ.